Αλλό, Σταύρος Μανιάμι εδώ. Λοιπόν, αυτό το βιντεάκι είναι να βοηθήσουμε όσους τους αρέσει να έχουν το κλασικό view στο desktop και έχουν Windows 8,1 ή Windows 8. Δηλαδή, ποιο είναι το κλασικό? Το κλασικό είναι αυτό εδώ. Με το control panel, με τα προγράμματα, all programs, και μπορούμε να κάνουμε customize το πώς φαίνεται κιόλας. Και έχει και διαφορετικά choices. Εδώ είναι το παλιό, το παλιό εννοώ το Windows 8,1 το menu, το οποίο δεν μας αρέσει άλλο. Και εδώ είναι το καινούριο, με τα προγράμματα κλπ. Ακριβώς όπως ήταν παλιά. Το μόνο που έχουμε να κάνουμε, πατάμε στο Google, γράφουμε Classic Start, έτσι, Classic Start, κάνουμε download αυτό το προγραμματάκι, είναι εντελώς δωρεάν, το έχω τσεκάρει με το Norton, δεν υπάρχει κανένα virus και δουλεύει μια χαρά. Αυτά. Live από Miami, Florida.